Είμαι μέσα στο τρένο και πάω σπίτι. Μεσημέρι δεν έχει πολλή κίνηση και οι πόρτες του τρένου δεν κλείνουν. Τώρα θα σας δείξω. Πάω σε ένα άλλο σταθμό να κατέβω. Είναι μεσημέρι, δεν έχει πολλή κίνηση ούτε στο τρένο. Θα σας δείξω πως είναι. Έχει και αναμεστήρες πάνω. Πόρτα ανοιχτή. Και η πόρτα ανοιχτή. Έφτασα στο σταθμό, τώρα κατεβαίνω. Θα δείτε πόσο είναι μεγάλο το τρένο. Είναι πάνω από 200 μέτρα. Θα ανέβω τα σκαλιά πάνω. Θα σας δείξω και από πάνω πως είναι. Δεν έχει πολλή κίνηση όπως είπα. Οι πόρτες ανοιχτές. Ο κόσμος δεν κρεμιέται από έξω γιατί δεν έχει κίνηση σήμερα. Και πάμε να ανεβούμε. Ας φύγει το τρένο. Κοιτάξτε ένα σταθμό πόση απόσταση είναι. Μέχρι το φανάρι κάτω, μέχρι εκεί που είναι το τρένο είναι ακόμα σταθμό και ξεκινάει από εδώ. Ανεβαίνω πάνω τα σκαλιά.